Ελάτε να πάμε στην Αιτωλική Ριβιέρα. Ξεκινάμε από την Πάτρα και περνάμε απέναντι με το ferry boat, φτάνοντας στην Blue Lake, τη γνωστή λιμνούλα στους ντόπιους που έχει μία πεντακάθαρη παραλία. Στη συνέχεια φτάνουμε στο παραδοσιακό χωριουδάκι του Μαραθιά, για να το θαυμάσουμε και αυτό από ψηλά, βλέποντας τη γαλάζια του θάλασσα. Κατεβήκαμε λοιπόν από το φέρι και μετά την Αύπακτο ακολουθούμε το δρόμο που πηγαίνει προς Ιταία. Βγαίνουμε στον παράδρομο που πηγαίνει για Χιλιαδού και Blue Lake. Αυτός ο δρόμος καταλήγει στο χωριό Μοναστηράκι. Έχει όμως άλλη μία διασταύρωση που μας οδηγεί στη Χιλιαδού, ένα παραθαλάσσιο οικισμό κοντά στην Αύπακτο που όπως βλέπετε έχει αναπτυχθεί τουριστικά με πολλά μαγαζιά κατά μήκος της μεγάλης του παραλίας. Γυρνώντας πίσω στο δρόμο για Μοναστηράκι, βλέπουμε στα δεξιά μας την Blue Lake, μια μικρή λιμνούλα που επικοινωνεί με τη θάλασσα και είναι γνωστή για το μεγάλο beach bar που βρίσκεται εκεί. Κάνουμε λοιπόν μια στάση για μπάνιο και για να δούμε την ωραία περιοχή από ψηλά. Εδώ είναι η Blue Lake, η γαλάζια λίμνη ανάμεσα στη Χιλιαδού και στο Μοναστηράκι. Στην παραλία εδώ της Φωκίδας, στη Αιτωλική Ριβιέρα.
Συνεχίζουμε τη διαδρομή μας, περνώντας μέσα από το μοναστηράκι και ανεβαίνουμε πάλι στο δρόμο για την Ιταία. Η επόμενη έξοδος οδηγεί στην πολύ όμορφη και πεντακάθαρη παραλία που ονομάζεται Σκάλωμα. Από εδώ συνεχίζουμε παραλιακά και φτάνουμε στο γραφικό ψαροχώρι του Μαραθιά. Ο Μαραθιάς αποτελεί τόπο παραθερισμού και διαθέτει αρκετά ενοικιαζόμενα δωμάτια, ταβέρνες, ουζερί και καφέ. Έχει επίσης και ωραία καθαρή παραλία. Θα κάνουμε και εδώ μια στάση για να τον απολαύσουμε από ψηλά και στο επόμενο βίντεο θα ολοκληρώσουμε την περιήγησή μας στην Αιτωλική Ριβιέρα, πηγαίνοντας στα Χάνια και περνώντας απέναντι στα όμορφα νησάκια Τριζόνια. Και εδώ είμαστε στο Μαραθιά, στο ωραίο παραθαλάσσιο χωριό εδώ της Φωκίδος. Πολύ ωραία θάλασσα για ένα μπανάκι, ιδανική ιδίως σήμερα και πεντακάθαρη είναι. Έχει πετρούλες βέβαια, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Καλύτερα να μην γεμίζει και άμμο ο τόπος. Πολύ καθαρή θάλασσα, πολύ ωραία.